Καθησυχαστική απέναντι σε δεκάδες γυναίκες, πελάτησες του κέντρου υποβοηθούμενης αναπαραγωγής στα Χανιά, που ήταν σε νόμιμη διαδικασία απόκτησης παιδιού με εξωσωματική γονιμοποίηση, αλλά και απέναντι σε γυναίκες που είχαν δώσει οάρια για κρυοσυντήρηση στην τράπεζα του κέντρου, είναι η Εθνική Αρχή Ιατρικός Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής. Πηγές αναφέρουν πως το κέντρο συνεχίζει τη λειτουργία του υπό αστυνομικό έλεγχο, ενώ σύμφωνα με την αρμόδια αρχή, ορίστηκε γυναικολόγος αναπληρωτής επιστημονικός υπεύθυνος, που μαζί με το διοικητικό προσωπικό έχουν την ευθύνη της εκπλήρωσης όλων των εν εξελίξη διαδικασιών. Το γεγονός είναι τώρα αυτές οι γυναίκες και τα παιδιά που κυοφορούν, τι θα απογίνουν. Θα έπρεπε κάτι να υπάρχει, μια ανακοίνωση, κάτι. Η αποκάλυψη της δράσης της φερόμενης ως εγκληματικής οργάνωσης εμπορίας βρεφών και οαρίων και παράνομων υιοθεσιών, ωστόσο, έχει δημιουργήσει τεράστιο κοινωνικό ζήτημα που αφορά μεταξύ άλλων στην τύχη των βρεφών που κυοφορούν παρένθετες μητέρες. Ήδη στο νοσοκομείο Χανίων νοσηλεύεται μία παρένθετη μητέρα και ένα νεογέννητο, όπως και μία δεύτερη, ενώ αναμένεται να ακολουθήσει σειρά περιπτώσεων χωρίς να έχει ξεκαθαρίσει το τοπίο με την δήλωση γέννησης των παιδιών αυτών. Δεν το θεωρώ ότι είναι σωστό αυτό. Δεν το θεωρώ, γιατί δεν υπάρχουν δικλείδες ασφαλείας να δίνουν τα παιδιά. Σε σοβαρές καταγγελίες προχώρησε ο βουλευτής Χανίων του ΣΥΡΙΖΑ, Παύλος Πολάκης, με φόντο την εγκληματική οργάνωση και το κατά πόσο τηρούνταν οι νόμιμες διαδικασίες σε σχέση με τη λειτουργία του κέντρου. Σε ανάρτησή του στο Facebook δημοσιεύει απόφαση που περιλαμβάνεται σε ΦΕΚ του Σεπτεμβρίου του 2020, με την οποία ανακαλείται για 6 μήνες η άδεια λειτουργίας της μονάδας. Εφαρμόστηκε ποτέ? Αν όχι, συνδέεται με την απομάκρυνση αμέσως μετά τη δημοσίευση της καθηγήτρια Σοφίας Καλανταρίδου από πρόεδρο της αρχής με αλλαγή νόμου και αντικατάστασή της παρανόμως από τον κύριο Βραχνή, ο οποίος μάλιστα ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου είχε καταψηφίσει και διαφωνήσει με την αναστολή λειτουργίας της συγκεκριμένης μονάδας. Την ίδια στιγμή, η προανάκριση για περιπτώσεις εμπορίας βρεφών και οαρίων, γυναίκες που τέθηκαν υπό εργασιακή εκμετάλλευση ως δότριες εναντί χρηματικού ανταλλάγματος για παράνομες υιοθεσίες και για ζευγάρια που εξαπατήθηκαν, συνεχίζεται. Ενώ η έρευνα θα επεκταθεί, καθώς οι αποκαλύψεις και η δικογραφία αφορούν μόνο στην περίοδο από τον Δεκέμβριο του 2022 μέχρι σήμερα, ενώ το κέντρο λειτουργεί για πάνω από 20 χρόνια. Το να μην βοηθάμε γυναίκες που θέλουν να κάνουν παιδιά, πρέπει να δούμε πού τοποθετούμε τον εαυτό μας σαν χώρα. Σε ποια κατηγορία χωρών θέλουμε να μπούμε? Στην από εδώ που αυτό το κάνουμε δύσκολο ή στην από εκεί που το κάνουμε εύκολο? Βλέπουμε αλλαγές σε όλο τον πλανήτη σε αυτό το ζήτημα. Εμείς με ποια μεριά θέλουμε να πάμε? Αίσθηση ωστόσο προκαλεί δημόσιο κάλεσμα που απευθύνει από την σελίδα του στο Facebook το Κέντρο Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής, ιδιοκτησίας του φερόμενου εγκέφαλου της εγκληματικής οργάνωσης, γνωστού με ευθύρα γυναικολόγου των Χανίων. Για όσους είναι πρόθυμοι να σταθούν στο πλευρό του γιατρού μας μπροστά στα δικαστήρια το πρωί της Κυριακής, ας συγκεντρωθούμε και να δώσουμε την ίδια αγάπη που μας έδωσε εν ιδιωτελώς. Οι 9 συλληφθέντες μετά την προθεσμία που πήραν αναμένεται να οδηγηθούν σταδιακά από νωρίς το πρωί της Κυριακής ενώπιον του ανακριτή Χανίων για να απολογηθούν για σειρά κακουργημάτων.